Τα παιδιά έχουν οικογένειες, έχουν παππούδες και γιαγιάδες που τους λένε ιστορίες για το Μεγάλο Πόλεμο και τα δύσκολα χρόνια. Γεννήθηκαν από παιδιά που μεγάλωσαν και αυτά από άλλα παιδιά και έτσι ως πίσω στο χρόνο. Ο χρόνος είναι πρωταγωνιστής, οι αφηγητές πολλοί. Ο χρόνος έχει άπειρες φωνές. Μας μεταφέρει σε σκηνές από το παρελθόν, αναμνήσεις έντονες, ξεθοριασμένες, καλές και κακές. Αναμνήσεις που θέλουμε να θυμόμαστε και κάποιες που ανεξάρτητα από το αν μπορούμε, θέλουμε να ξεχάσουμε. Και μετά σκέφτηκα. Η δική μου γιαγιά ζει και τη λένε Μαρία και τη Σφένια ζει, τη λένε Θάλια. Αν της έλεγαν Οριέτα ή Ιβέτ ή Νέλη ή και Μαρία και Θάλια πάλι, ήταν όμως Εβραίες, αν ήταν Ρωμά, Τσιγκάνες, αν ήταν Γερμανόπουλα αλλά με κάποια αναπηρία, αν τις είχαν καταλήψει σε ένα κρύο άσυλο, το πιο πιθανό θα ήταν νεκρές. Εσύ τι θυμάσαι? Τα θυμάμαι όλα. Τα θυμάμαι πάντα. Τα θυμάμαι. Η μάνα μου ξανά μαγιστάρι για να πάει στο μήλο το Τεξαλέπι να ζυμώσει. Έρθει μια γειτόνισσα και κουμπάρο που ήταν και λέει: οι Γερμανοί μας πήγαν την Κολιτσά, μπήκαν στην Κολιτσά. Και στεναχωρημένες οι δύο γυναίκες λένε: θα έρθουν και στην Ελλάδα, θα έρθουν και εδώ τώρα. Ήμουνα μικρή, σχεδόν 4 χρονών. Το βράδυ άκουγα το Γερμανό που πέρναγε. Φοβισμένη πάντα να κρυφτούμε. Η μητέρα μου ήταν έγκυος. Φόβος, φτώχεια. Πάρα πολύ δύσκολα για ένα μικρό παιδί. Τα παιδιά στόχος της τελικής λύσης των Ναζί δεν είναι χρήσιμα, δεν μπορούν να δουλέψουν, τρώνε και δεν προσφέρουν τίποτα. Είναι και κίνδυνος για τη μελλοντική ασφάλεια. Είναι περιτά και πρώτα αυτά θα συρθούν στο θάλαμο αερίων και στο κρεματόριο, μαζί με τους παππούδες και τις γιαγιάδες συνήθως, άχρηστοι και αυτοί. Οι Γερμανοί τους σκοτώνουν, όπου βρουν Εβραίους τους σκοτώνουν, δεν τον αφήνουν. Ήταν κάποιος κύριος που ήταν στο Auschwitz και είχε τον αριθμό γραμμένο εδώ στο χέρι του. Ήταν Έλληνας, αλλά πώς τον πήρανε, πάντως ήταν εκεί. Αυτός υπέφερε, δεν ήξερε ότι αν θα ζήσει. Από θαύμα ήταν ένας από τους τυχερούς που έζησε, ο κύριος Ανδρέας. Να είναι καλά, εκεί που είμαι. Η γιαγιά μου και η γιαγιά της Φένιας έζησαν, είχαν την ευκαιρία. Ο φόβος κάλυψε το παιδί, όμως είχαν την ευκαιρία. Λοιπόν, φύγανε μετά από εκεί. Εμείς έπρεπε να φύγουμε στο χωριό, να πάμε πάνω στο λόγο να μένουμε όλη τη μέρα. Παιδάκια μικρά ήμασταν πολλά, δεν μας πήρε τίποτα, κάναμε παρέα ωραία απάνω εκεί. Ο πατέρας μου έσκαψε μια γούρνα και φεύγοντας μας λέει: όταν θα δείτε να έρθει αεροπλάνο, θα μπείτε μέσα εκεί να κρυφτείτε. 5 χρονών και 8 και 6 παιδάκια. Να μπούμε εκεί, φοβηθήκαμε λίγο όταν το είπε, αλλά μετά το ξεχάσαμε. Και μπήκαμε όλοι μέσα εκεί. Απ' έξω να περνάνε οι Γερμανοί με τις σερβίσεις, να πούμε που περνάγανε οι Γερμανοί, και δεν περνάνε τώρα. Δεν παίρναμε ούτε να πούμε ή δεν παίρναμε. Τέλος πάντων, καθίσαμε εκεί πέρα 24 ώρες, νηστικοί, χωρίς νερό, χωρίς ύπνο, χωρίς τίποτα. Στα γκέτο στις μεγάλες πόλεις της Ευρώπης, τα Εβραιόπουλα πέθαιναν από την πείνα και τον κακό καιρό, χωρίς κατάλληλο ρουχισμό και στέγη. Άλλα φυλακίστηκαν από τις γερμανικές αρχές σε προσωρινά στρατόπεδα μεταφοράς. Η Άννα Φρανκ και οι αδερφοί της ήταν τέτοια παιδιά. Το ίδιο συνέβη και με παιδιά μη εβραϊκής καταγωγής, ορφανά από επιχειρήσεις αντίπεινων των Γερμανών. Στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, οι γιατροί ερευνητές των SS χρησιμοποίησαν τα παιδιά για ιατρικά πειράματα. Οι έφηβοι δούλευαν σε καταναγκαστικά έργα. Πολλοί πέθαναν πάνω στη φρικτή δουλειά. Βασανίστηκαν πολύ τα παιδιά. Αφανίστηκαν. Μια ολόκληρη γενιά.
Οι μεγάλοι είχαν τις ευθύνες. Οι μεγάλοι είχαν τις ευθύνες. Οι μεγάλοι κοιτάγανε πότε μας κρύψουν να μείνουν με έτρα για να και μας σκοτώσουν. Σήμερα τα παιδιά πρέπει να είναι όλα χαρούμενα. Να είναι καλά, να είναι ευχαριστημένα και ευτυχισμένα. Γιατί η καιρή εκείνη ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Τώρα τα σημερινά παιδιά δεν έχουν νιώσει κάτι. Απλά να έχουν τα ιδανικά τους, να έχουν την πατρίδα τους, να σκεφτούν και να αγωνιστούν τέλος πάντων για κάτι καλό.